Φανατίζεσαι, εσύ σε αυτό που φανατίζομαι. Εγώ είμαι team Γιώργος Αγγελόπουλος. Το δηλώνω. Το δηλώνω, έχω κάνει αγώνα. Θα πάω στη Σκιάθο να μάθω σκι και τέτοια, κατάλαβες. Τζέννη, θα πήγαινες? Πού? Δεν νομίζω ότι θα άντεχα. Πώς θα έκανα αυτά τα αγωνίσματα, πώς θα άτρεχα. Θέλει ψυχή. Αν έχεις ψυχή, θα μπορούσες. Ψυχή και τα γόνατά μου μετά τι θα. Και τα γόνατα, όλοι είχαμε γόνατα. Εσένα δηλαδή ο φόβος σου μεγάλος είναι το αγώνισμα. Ναι. Το φαγητό, ας πούμε, που είναι ένα δικός μου φόβος, δεν είναι? Όχι, θα τα κατάφερνα γιατί έχω πεινάσει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Είναι λιγότερο. Είδες, να, το φαγητό. Εγώ φοβάμαι λίγο αυτά τα αγωνίσματα πώς θα κάνουν. Δηλαδή δεν θα τα καταφέρω, θα πέσω σκοτωθώ. Κάνεις το σταυρό σου. Όπως ο Ντάνος. Ξέρεις το κάνει. Και η Ευρυδίκη το κάνει. Και μπαίνεις. Η Ευρυδίκη δεν τη συμπαθώ. Γιατί? Εγώ πολύ. Περίμενε τώρα με την κάρτα. Γιατί? Δεν τη συμπαθώ την Ευρυδίκη. Γιατί μπορεί να μην τη συμπαθείς. Δεν τη συμπαθώ την Ευρυδίκη, γιατί με εκνευρίζει λίγο με αυτά που κάνει. Με εκνευρίζει λίγο αυτά. Που κάνει τα love στην άμμο, τα αυτά. Με εκνευρίζει ότι κάτι θέλει, κάτι δεν της έχει συμβεί. Αυτό κατάλαβες. Η γυναικεία πάντα. Μπορώ να καταλάβω τι υπονοεί, αλλά θέλω να σου πω. Έτσι, για να το σώσω λίγο. Ναι. Πρώτον, ότι σε μένα δεν είχε δώσει κανένα δικαίωμα αθλητικά για να μην τη συμπαθώ. Αθλητικά είναι εξαιρετική, παιδιά. Όχι, λέω πάνω στο αγώνισμα, να μην τη συμπαθώ, ήταν εξαίρετη. Και επίσης, όσον αφορά αυτό που λες, που κατάλαβα τι υπονοείς και γιατί δεν τη συμπαθείς, θέλω να σου πω ότι μίλαγε, όσο ήμουν τουλάχιστον εγώ μέσα στο παιχνίδι, μίλαγε πολύ συχνά για το αγόρι της. Δεν μπορώ να κάνω κανένα σχόλιο γι' αυτό και θα το κόψει η κάμερα, να πω κάτι για το αγόρι της, γιατί πιστεύω ότι. Εντάξει, μπορεί να το έλεγε έτσι απλά για να μας ρίξει στάχτη στα μάτια. Τώρα, βέβαια, θέλω να πω ότι μου έχετε φάει όλο το σχόλιο για την Ευρυδίκη. Οπότε, όταν θα έρθει η Ευρυδίκη, δεν θα έχουμε πούμε τίποτα για την Ευρυδίκη. Πάντως, εμένα